και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο που ζητήσατε πολύ καιρό τώρα. Πάμε να ανοίξουμε δωροσακούλες. Πάμε! Λοιπόν, έχουμε δύο μεγέθιστες σακούλες. Θα ξεκινήσουμε με τις πιο μικρές πρώτα και να αφήσουμε τις μεγάλες στο τέλος. Έτοιμος? Έτοιμος. Πάμε με την πρώτη. Ελαφριά. Ναι, για να δούμε τι έχει. Λοιπόν, ένα εκπαιδευτικό. Οκ. Αυτό πώς λέγεται? Είναι σαν... Τα έχει στο τζάμπο αυτά σίγουρα, σε πιο μεγάλα βέβαια. Σαν όχι βαμβάκι. Είναι σαν σφουγγαράκι. Σαν σφουγγαράκι, είναι η αλφαβήτα στα αγγλικά. Οκ, κοιτάς. Ωραίο αυτό. Αυτό που έχει είναι ωραίο το κοριτσίστικο. Λοιπόν, μια κουκλίτσα η οποία είναι που είναι πάρα πολύ ελαφριά. Ναι, αλλά οκ. Αλλά για 5. Ναι, ένα μικρό παιδί ενθουσιάζεται, ρε παιδί μου. Είναι μια κούκλα σαν Barbie. Ενδιαφέρουσα. Μια χαρά. Και αυτό που είναι. Έχει βεντουζάκια πάνω. Τι είναι αυτό? Βραχιόλι. Χαρακάς. Δεν ξέρω τι είναι. Κάτι βεντούζες. Okay. Αυτή ήταν η πρώτη. Αυτή ήταν η πρώτη. 3 πολύ πραγματάκια. λίγα, αλλά. Okay. Και με τα δύο μπορείς να κάνεις πράγματα. Ναι. Πάμε στη δεύτερη σακούλα. Αυτή είναι λίγο πιο βαριά. Οκ. Πώς ανοίγει? Ναι. Μην κοιτάς. Καλά. Λοιπόν, ας ξεκινήσω από αυτό το... Τι? Είναι μαγικό βιβλίο με... Πώς Τι λέγεται? το θυμάσαι αυτό, το Baby Shark. Το Baby Shark, όντως. Baby Shark, Το οποίο είναι waterbook, που σημαίνει ότι... Magic Waterbook, μαγικό βιβλίο. Που σημαίνει ότι... Θα το ανοίξουμε ή όχι, θα το αφήσω έτσι όπως είναι. Τι θες, θες το αφήσεις? Θα το αφήσω έτσι όπως είναι, αλλά λογικά βάζεις νερό στη μύτη του μαρκαδόρου και πατάς τη σελίδα και βγαίνει το χρώμα. Επόμενο. Το θυμάσαι και αυτό, Γκρινιάρης το λέγανε. Ναι, ο Γκρινιάρης. Δεν λέει, αλλά... Νομίζω ο Γκρινιάρης το λέγανε. Έχει και το πιόνια, ζάρια, χρώματα. Είναι επιτραπέζιο κλασικό δικό μας παλιό επιτραπέζιο, παίζαμε. Γκρινιάρης νομίζω λέγεται. Εγώ το θυμάμαι, παίξουμε μετά. Ναι, θα δούμε. Τέλειο. Λοιπόν, εδώ έχει πιο πολλά. Ναι. Μία φλογέρα! Oh my god! Οκ. Η αδερφή μου ξέρει να παίζει παιδιά φλογέρα. Φοβερό τραγούδι μας έμαθε. Εντάξει. Τέλειο παιχνίδι, μου άρεσε. Λοιπόν, αυτό θα σου αρέσει. Τέλειο. Ένα ροζ βατραχάκι το οποίο με το πιέσεις βγάζει κυλίτσα. Μπάλες. Ναι, αυτό. Είναι πολύ εθιστικό. Εδώ. Να ξέρετε τι ωραίο που είναι. Είναι τέλειο. Λίγο εντάξει. Ναι, είναι λίγο περίεργο. Αλλά δεν είναι. Άμα έχει στρες και άγχος το πατάς και είναι αντιστρες. Αντιστρες, μπράβο. Οκ, πάμε στην επόμενη. Πάμε στην επόμενη. Ναι, άμεσα. Για να δω. Τι? Τα ίδια. Ναι. Τι τα ίδια, ακριβώς? Είναι ακριβώς τα ίδια, σε άλλο χρώμα, αυτό. Δεν πειράζει. Θα έχουμε δύο χρώματα, ρε παιδί. Χορεύουνε. Το ίδιο βιβλίο. Ίδιο βιβλιαράκι Baby Shark. Baby Shark. Το ίδιο παιχνίδι. Οκ, ναι, το δείξαμε. Και θα πάμε κόντρα τώρα. Ποιος παίζει καλύτερα. Πάμε. Σιγά, ρε. Τέλεια. Ελπίζω η επόμενη να μην έχει τα ίδια δώρα. Κι εγώ. Τελευταία. Άλλες όχι, δύο. άλλες δύο από τις μικρές. Πες μου τι είναι τα ίδια. Δεν είναι τα ίδια. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Δείξε. Κάτι υπέροχα δαχτυλιδάκια κοριτσίστικα. Δείτε πόσα έχει, πολλά. Και όντως πάρα πολλά έχει. Ναι. Pretty Princess. Ξέρω ήδη πού θα τα δώσω. Στα κορίτσια. Ναι. Μπράβο. Βραχιόλια, αλλά είναι αυτά τα ελαστικά. Ναι, είναι τα πόσα πολλά έχει, Και Good πάνω luck, γράφουνε... hope, strong. Ναι, γράφουνε συναισθήματα. Ευχές, συναισθήματα. Πολύ ωραίο. Δηλαδή, ελπίδα, καλή τύχη, δυνατός, δώσε ζωή, αγάπη και τέτοια. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, ναι. Και, έχει τα αυτοκόλλητα, πάλι έτσι στην αγγλική αλφάβητο. Ναι. Και τελευταίο, γιατί δεν μαζέψαμε πριν πολλά, μια μπαλάκι. μπαλίτσα. Αλλά είναι πιο μικρό. Πιο μικρό, ναι. Και άλλο χρώμα. Άλλο χρώμα, κόκκινο. Πάμε, επόμενη. Τελευταία μικρή. Και μετά πάμε στις μεγάλες, στις 8ευρες. Στις 8. Ναι. Αφού είναι σαν τις άλλες, απλά σε κοριτσίστηκε. Υποτίθεται. Τι, καλό. Δεν ξέρω. Τι.
Τι είναι αυτό? Όχι, είναι μια γοργόνα, αλλά έχει νάιλον να το ανοίξω. Ναι, άνοιξε. Είναι σαν αυτό το τζάμπο που είναι σαν. Ωρε φίλε. Τραβά. Κατάλαβες τι είναι. Ναι, πώς είναι τα γλυκά που έχουν στο τζάμπο κτλ. Είναι το αγαπημένο μου αυτό. Δείτε, γκοργονίτσα. Ιδιαίτερα σχέδια που δεν τα βρίσκεις αλλού, ρε παιδί. Αυτό που έχει στο τζάμπο δεν πρόκειται να το βρεις. Δείτε, είναι πόσο ωραίο. Είναι αντιστρες. Είναι γοργόνα. Τι όμορφη. Οκ. Και αυτοκόλλητα. Αυτοκολλητάκια για τα τετράδια. Γάτες δείχνει. Πολύ ωραίο. Αλλά είναι. Όχι γυαλιστερά. Έχει πατουσάκια. Είναι τύπου σαν. Δείξτε. Σαν τα έδειξα. Είναι σαν ύφασμα. Σαν ύφασμα είναι. Ναι. Ωραίο. Λοιπόν, τι άλλο έχει εδώ. Θα γεμίσουμε μουσικά όργανα. Φυσαρμόνικα με ζωάκια πάνω. Θα την ανοίξω. Άνοιξε. Θα παίξεις. Θα κάνω έτσι και την αφήσω. Μην την ανοίξω. Μην την ανοίξεις. Ωραία, δεν την ανοίγω. Ορίστε. Φυσαρμόνικα. Και κάτι πάρα πολύ ωραίο. Τι. Έτοιμος. Άντε πάμε. Κλείσμα δύο. Δείξτε το. Τέτοια παίζαμε συνέχεια όταν ήμασταν μικροί. Είναι τέλειο ελαττήριο. Και πολύχρωμο. Είναι αυτά τα ελαττήρια που παίζεις και είναι πολύχρωμο. Και παίζεις. Δείτε, παλιά κάναμε έτσι. Άμα το αφήσεις έτσι αυτό, πώς το κάναμε. Έτσι. Έχει ένα κόλπο, τέλος πάντων δεν θυμάμαι τώρα πώς, που φαίνεται ότι πετάει, αλλά μόνο. Μην το μπλέξεις. Μην το μπλέξεις. Ορίστε, τέλειο. Αυτές ήτανε οι μικρές. Οι μικρές. Και τώρα πάμε στις τεράστιες. Είναι τρεις. Τρεις είναι, ναι. Κοίταξε. 3 οχτάευρες. Γεμάτες τις βλέπω. Κι εγώ. Ωραία. Και βαριές. Και βαριές, Πάμε στη. Για να δούμε. Πρώτη. Έχουμε μπαταρία λίγο ακόμα. Μεγάλο δώρο. Γεμάτη φαίνεται. Γεμάτη και μεγάλο δώρο βλέπω. Λοιπόν, πολύ μεγάλο δώρο. Βγάζω κάτω. Όπα! Wow! Εντυπωσιακό, Έχει φτερά. Δεν το ανοίξεις. Δεν θα το ανοίξω γιατί είναι υπέροχη συσκευασία και καλύτερα τη δώσω έτσι όπως είναι, εκεί που θέλω. Είναι μεγάλο. Έχει φτερά, το οποίο λογικά μπαίνουν με λαστιχάκια στην πλάτη. Και έχει ακόμη ένα. Έχει σαν τους μαρκαδόρους glitter που μπορείς να κάνεις. Τα φτερά. Μπορείς να κάνεις σχέδια πάνω στα φτερά με τους glitter μαρκαδόρους. Είναι κόλλα glitter. Κόλλα glitter. Και μπορείς να κάνεις έτσι όπως δείχνει εδώ διάφορα σχέδια πάνω στα φτερά. Τέλειο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Λοιπόν, επόμενο. Οκ. Τις έβλεπες αυτές. Παιδιά, έχει περιοδικό. Έβλεπα τις Wings. Εντάξει, τα παιδιά δεν τις ξέρουν. Είναι οι Wings, δεν ξέρω αν υπάρχουν ακόμη. Έχει δύο, έχει δύο τετράδια. Τετράδια περιοδικά Wings. Τα οποία προφανώς και είναι. Αυτό είναι από το 2013. Ναι. Οκ. Τι έχει μέσα. Έχει σαν κόμικ είναι αυτό. Ναι, κόμικ και αυτό κόμικ είναι. Σούπερ. Θα τα ρίξω μια ματιά μετά. Τι. Μια μπάλα μπλε. Δεν ξέρω αν είχαμε μπλε. Δεν είχαμε δύο πράσινα. Όλα τα χρώματα, ρε παιδιά. Να φτιάξεις δικό σου βραχιόλι, αλλά είναι. Τι είναι χάντρες. αυτό. Ναι, είναι χάντρες. Και φτιάχνεις το δικό σου βραχιολάκι. Έχει χάντρες, έχει λαστιχάκι και τις περνάς και φτιάχνεις βραχιόλι δικό σου. Πολύ ωραίο, Έξυπνο. Το άδειασε, τελείωσε. Ναι, άδειασε. Ωραία. Πάμε στη δεύτερη σακούλα. Μεγάλη, γιγάντια. Και αυτή γεμάτη. Μην έχει τα ίδια όμως. Όχι, δεν φαίνεται. Τι έχει να έχω μέσα. Wow! Έχει μια μικρή ζωγραφιά και ένα παιχνίδι φιδάκι από πίσω. Παιδιά, αυτό που θα δείτε τώρα είναι τεράστιο και εντυπωσιακό. Παιδιά, δείτε τι έχει. Ένα ολόκληρο κουτί και έχει μέσα έναν άντρα, ένα κορίτσι και ρούχα. Και μωρό έχει. Και μωρό. Ναι, να το. Είναι μια ολόκληρη οικογένεια, έχει άντρα, γυναίκα, κοριτσάκι. Έχει φορέματα που μπορείς να αλλάζεις τη γυναίκα. Για τον άντρα έχει. Όχι. Έχει ένα πατίνι το παιδάκι. Το βλέπετε. Βλέπεις. Καλέ, τι ωραίο που είναι αυτό. Τέλειο. Δεν έχει κάτι άλλο να υποθέσω ή έχει. Έχει και όμως έχει κι άλλο. Αυτό κάνει. Τι είναι αυτό. Έχει αυτοκολλητάκια με φρούτα. Ναι. Και ακόμη ένα περιοδικό με τις Wings. Πάλι Wings. Πρέπει να είναι τα ίδια η αλήθεια. Ναι. Όχι, δεν νομίζω. Όχι, αλλά είναι. Νομίζω αυτά πρέπει να είναι πιο παλιά. Από το 13. Κράτα. Για να δούμε. 6,90 λέει ότι κάνουν αυτά. Τα ίδια είναι. Το 13 είναι ακριβώς. Ναι, είναι τα ίδια. Περιοδικά της Wings.
Okay. Ωραία, και πάμε στην τελευταία σακούλα, η οποία. Πάμε στην τελευταία σακούλα! Δεν τη νιώθω τόσο βαριά όσο τις Ναι, άλλες δεν δύο, πειράζει. αλλά γεμίσαμε. Είχαν καλά δώρα. Η αλήθεια. Πάμε. Πάμε. Τι, τα ίδια. Δεν ξέρω. Α, οκ. Ένα σφυρί, βάλαμε. Αυτό. Ένα σφυρί Κακός Άγιος φουσκωτό. Βασίλη. Φουσκωτό σφυρί, το οποίο είναι αρκετά ξεφούσκωτο, θέλει φούσκωμα. Πολύ παιδικό. Πολύ παιδικό, εντάξει. Λοιπόν, και με τα πόνι ένα βιβλίο δεν είχαμε. Οκ, Τα δεν είχαμε πόνι- πόνι όμως. Δεν είχαμε αυτό, Α, δεν είχαμε. εδώ, τετράδιο με πόνι. Ας μην το ανοίξω. Α, Το ίδιο. το ίδιο με το πριν Με που κάνεις πριν. έτσι, το σιδερένιο. Ας μην το ανοίξω αυτό, Όχι. καλά είναι. Και ένα τελευταίο. Βέβαια αυτό το είδαμε στο δικό μου βίντεο, αλλά εντάξει θα το έτσι και αλλιώς. Α, τι είναι αυτό. Ένα τσαντάκι. Το τελευταίο είναι αυτό. Το τελευταίο που έχει πάνω και μια τιμή που λέει 5 ευρώ. 5 ευρώ, οκ. Οπότε μάλλον ήταν μόνο του προς πώληση και το βάλω στη Ναι. σακούλα. Και έχει μέσα Σακουλάκι. χτενίτσα. Τσαντάκι εδώ για να βάζεις τα πραγματάκια σου μέσα αν είσαι μικρό κοριτσάκι. Στρασάκια. Έχει μέσα μια χτενίτσα, έχει κάτι βραχιολάκια. Ναι, οκ. Συμπαθητικό. Ωραίο. Γενικά εγώ νομίζω ήμουν ικανοποιημένη. Ναι, εσύ στις 8 μεγάλες σακούλες είχες πολύ Πολλά ωραία δώρα, δώρα. καλά δώρα. Εμένα ήταν χάλια στις 8 Λοιπόν, αυτά. Δεν έχει άλλο, ωραία. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, Κάνε like, μας comment, subscribe και δες και το βίντεο το άλλο που ανεβάσαμε στο δικό του μου κανάλι. Πανορμίτη, του Τζουλφά εδώ. Και από εμάς, καλά Χριστούγεννα!